Χαίρετε, χαίρετε. Είμαστε σήμερα εδώ με ένα κορίτσι. Δεν ξέρω με τι λόγια να το παρουσιάσω. Θα πω ότι είναι φίλη. Θα πω ότι είναι ένα πλάσμα γεμάτο χιούμορ και πιπεριές. Αλλά για να την καταλάβετε όλοι καλύτερα, θα πω μόνο ένα. Η λέξη φιόγκος είναι αυτή που θα δώσει το στοιχείο για να καταλάβετε ποιο πλάσμα έχω σήμερα μαζί μου. Έχω τη Ζωή Σαμάκου. Καλώς σας βρήκα. Καλώς ήρθε, Ζωή. Ο φιόγκος, αν δεν κατάλαβε κάποιος, λάθος. Όχι. Να φύγει τώρα από τη συνέντευξη. Παρακαλώ, κλείστε. Όπως Βγείτε. είστε. Όπως είστε, φύγετε. Όχι, μείνετε κι εσείς. Δεν τα πιστεύετε καλά. Έτσι τα λέμε. Μαζευτείτε πιο πολύ, τέλος πάντων. Χαίρομαι πάρα πολύ. Κι εγώ πάρα πολύ. Αλήθεια στο λέω και νιώθω και πάρα πολύ, όχι άβολα, περίεργα, γιατί σε θεωρώ έναν άνθρωπο γνωστό, έναν άνθρωπο που έχουμε μια άλλη σχέση τέλος Ναι. πάντων. Είναι Και τώρα περίεργο. έχω να πάρω συνέντευξη από μια συγγραφέα. Πες ότι παίρνει συνέντευξη από μία φίλη και θα είμαστε μέσα και είμαστε πολύ κομπλέ με αυτό. Είμαστε να ξεμφωθούμε τέλεια. και οι δύο και να Λοιπόν, είμαστε και. ωραία λοιπόν. Φίλη Ζωή, Ναι. θέλω να μας πεις εσύ έτσι κάτι για σένα, να μας συστηθείς εσύ, σαν Ζωή. Να σας συστηθώ. Είμαι η Ζωή. Θα πω ότι με ξέρετε οι περισσότεροι από τα προφίλ μου στα social, στο Instagram, στο TikTok, που ασχολούμαι με τα βιβλία και τις βιβλιοπαρουσιάσεις καιρό τώρα. Όσοι με ξέρουν, με ξέρουν. Όπως και γνωριστήκαμε και από αυτό. Ναι, Ήταν σωστά. ο χώρος αυτό ο μας οποίος, έφερε κοντά. Και μας έφερε είναι κοντά. τόσο ωραία συνθήκη να γνωρίσεις έτσι ανθρώπους πάρα πολύ. Πολύ. Πάρα πολύ και χαίρομαι. Οπότε όσο με ξέρετε από εκεί, ίσως και κάποιοι λίγοι μπορεί να με ξέρετε. Έλα. Και από το βιβλίο που βγήκε τώρα, το πρώτο, το μυθιστόρημά μας, το Χριστούγεννα στο Κάστρο, από τις εκδόσεις Ψυχογιός. Αν βγάλουμε αυτά στην άκρη, για τους λίγους, τους πολύ λίγους, θα πω ότι είμαι και νηπιαγωγός και εκπαιδευτικός και έχω Έχεις και αυτό. γράψει και κάποια παιδικά βιβλία. Έχω Ζωή, γράψει, ναι, και 2 παιδικά, φυσικά. Είναι χρόνια πριν και η αλήθεια είναι ότι τα έχω, ξέρεις, έχουν μείνει λίγο πίσω στο μυαλό μου, αλλά είναι πάντα πολύ γλυκιά η ανάμνηση όταν τα θυμάμαι. Έχω γράψει, ναι, τη Δεσποινίδα Νευρανθία και ο Κοκκινολέμης, έτσι λέγεται το ένα. Και είναι για μικρούτσικα παιδάκια και το άλλο είναι η Άρτεμη και το Παντελόνι, για λίγο πιο μεγάλα. Γενικά το ξεκίνησα αυτό πιο πολύ στα πλαίσια της δουλειάς του εκπαιδευτικού. Ήταν κάτι που μου χρειαζόταν και με ενέπνεαν και τα παιδιά και ήταν πολύ δημιουργικό. Έπεφταν πάρα πολλά παραμύθια στα χέρια μου, τους άρεσε πάρα πολύ. Οπότε το ξεκίνησα έτσι. Ήταν το έναυσμά σου για να συνεχίσεις και να μπεις στον κόσμο της συγγραφής ή υπήρχε κάποιο άλλο έτσι, έρισμα που σε έκανε να το εμβαθύνεις λίγο περισσότερο? Κοίταξε, η αλήθεια είναι ότι ήθελα να ασχοληθώ με τη συγγραφή μεγαλύτερης κλίμακας, μυθιστορήματος, από πάντα. Δηλαδή, από όταν θυμάμαι ότι από τη σχολή, από πριν τη σχολή καλά, προσπαθούσα να γράψω κάτι πιο μεγάλο. Είχα φτάσει και σε ένα αρκετά καλό σημείο, σε ένα βιβλίο τότε, πριν από πάρα πολλά χρόνια, το παράτησα, μετά δεν με ενέπνεε τόσο η ιστορία. Απλά νιώθω ότι για να γράψεις κάτι μεγαλύτερο, πέρα από την έμπνευση που αυτή θα σε κρατήσει, θα σε τραβήξει και θα σε κρατήσει, θέλει και χρόνο και πειθαρχία. Το οποίο όσο πήγαινε ο καιρός, κάπως λίγο τα έχανα, με δυσκόλευε η δουλειά, με δυσκολεύει η καθημερινότητα. Όλο έμενε πίσω, θα γίνει. Ναι. Μέχρι που το Και αποφάσισα. τι ήταν αυτό που σε έκανε να τα αποφασίσεις? Δηλαδή, είπες τώρα τέλος, τα ψέματα, σταματάμε εδώ και εγώ πιάνω το μολύβι, γιατί γράφεις στο χαρτί. Ναι. Είναι ένα ωραίο στοιχείο που μάθαμε στην παρουσίασή της. Δύσκολο βέβαια, πολύ δύσκολο το χέρι. Γράφει το ξέρει. χειρόγραφα εδώ, Λέων Τολστόι. Ναι, ναι, τρομάρα μου. Δεν σας το προτείνω. Πραγματικά. Εντάξει, είναι πολύ δύσκολο, είναι πολύ εκφραστικό βέβαια. Καμία σχέση. Η αλήθεια με το είναι να και γράψεις βλέπεις ότι κατευθείαν. και εγώ μ' αρέσει να γράφω από πάντα. Το χειρόγραφο Νομίζω έχει ότι μια είσαι, άλλη. ναι, Ναι. σου βγάζει όλη τη σκέψη σου ακριβώς και τη βλέπεις και στο χαρτί Στο εσύ. χρόνο δεν ξέρω πώς είναι, γιατί είναι το μυαλό λάθος. τρέχει. Όχι, και ξέρεις, όταν ξεκινάω και εγώ να γράψω κάτι, ακόμα και τις ερωτήσεις, στο χρόνο
το μυαλό τρέχει πιο γρήγορα από το Ναι. χέρι. Στον υπολογιστή ίσως είναι πιο εύκολο, δεν ξέρω. Στον υπολογιστή, βέβαια, εγώ γράφω λίγο πιο αργά από ότι η χειρόγραφα. οκ. Οπότε, μάλλον με βολεύει αυτό το κομμάτι και ως προς αυτό. Αλλά σίγουρα είναι διπλή Δύσκολο. δουλειά να το ξαναπεράσεις στον υπολογιστή, να κάνεις διορθώσεις κλπ. Υπάρχουν Σίγουρα. φορές που δεν έχεις βγάλει τα γραμματά σου και σπάς το κεφάλι σου και λες «Θεέ μου, τι έγραφα εδώ τώρα». Θα σου πω, στο πρώτο βιβλίο, στις αρχές που έκανα πάρα πολλές μουτζούρες, δηλαδή στα πρώτα κεφάλαια που ήμουν συνέχεια σβήσει το να γράψει από πάνω, εκείνα τα μικρούλικα με ένα βελάκι δίπλα. Ναι. Ναι, υπήρχαν. Αλλά γενικά, όχι, παίζει να είμαι μόνη που καταλαβαίνει τα γραμματά μου. Τέλειο. Τέλειο. Οπότε είμαι οκ, το βρίσκω. Αλλά ναι, τώρα για το συγκεκριμένο βιβλίο που ξέρεις πώς αποφάσισα να μείνω σε αυτό, νομίζω ότι είχε να κάνει πάρα πολύ το ότι με κράτησε η χώρα. Ήθελα πάρα... Να πούμε ότι διαδραματίζεται στη Σκωτία, στα Highlands και η ζωή έχει τρέλα με αυτό το μέρος. Είναι υπέροχα. Όσοι έχετε πάει το ξέρετε, όσοι δεν έχετε πάει πάτε. Είναι το πιο ωραίο ταξίδι που έχω κάνει ever. Οπότε με κράτησε πρώτα αυτό, το μέρος, το ότι ήθελα οπωσδήποτε να μιλήσω για κάτι, μια ιστορία που διαδραματίζεται εκεί και μετά από ένα ταξίδι που πήγα εκεί κλπ. Αλλά η συγκεκριμένη ιστορία, όταν την ξεκίνησα, μου φαινόταν ότι έβγαινε τόσο αβίαστα και γρήγορα και ξεκούραστα και έχω και όλο αυτό που εγώ μου αρέσει να γράφω με μικρά κεφάλαια. Ωραίο είναι Που αυτό. με βολεύει πάρα πολύ και σαν πολύ αναγνώστη, ωραίο. αλλά και σαν συγγραφέα. Εμένα σαν αναγνώστρια, επειδή το διάβασα το βιβλίο, Ναι. με ξεκούραζε. Είναι πολύ βοηθητικό. Και γενικά μου αρέσουν τα βιβλία που να έχουν ένα κεφάλαιο που να μην είναι 70 σελίδες Ναι. και δεν μπορείς να... Όχι, είναι ακόμα και να μπορείς εσύ να το σταματήσεις όποιο σημείο θες και μόνο στο Ναι. μάτι Ναι, σε είναι βαραίνει κουραστικό, περισσότερο. Ναι. νομίζω. Νιώθεις ότι φεύγει πιο γρήγορα και πραγματικά ακόμα και στη συγγραφή μου έφευγε πιο γρήγορα έτσι. Και δεν ξέρω, ίσως έτυχε η στιγμή να είμαι και πιο αποφασισμένη, κάπως έτσι, όλα μαζί Όλα δηλαδή μαζί δέσανε. βοήθησαν, ναι. Καλό αυτό. Εάν δεν ήσουν συγγραφέας, λοιπόν, δεν είχες ασχοληθεί με αυτό, Οκ. ξέχνα την ιδιότητα της νηπιαγωγού. Θα μπορούσες να σε ξεχνάω. φανταστείς κάτι άλλο. Ότι θα ασχολιώσουν με κάτι άλλο. Γιατί είσαι Κοίτα, δημιουργικό θα σου άτομο. πω. Το μόνο που είχα σκεφτεί κάποια στιγμή, το οποίο βέβαια πάλι κάπως σχετίζεται με βιβλία, μπορεί να είναι λίγο τετριμένο, αλλά δεν με έχω σκεφτεί ποτέ να κάνω κάτι άλλο που να μην έχει σχέση με αυτό. Το μόνο που είχα σκεφτεί κάποια στιγμή και το σκεφτόμουν και σοβαρά για ένα διάστημα, είναι το να είχα δικό μου βιβλιοκαφέ. Α, έλα, Και πες να μας ήμουν γι' εκεί αυτό. κιόλας και λίγο να το δούλευα και να Ναι. ήμουν εγώ που θα έκανα και τις προτάσεις στον κόσμο και να ήμουν εκεί και ωραία. να τους βλέπω να διαβάζουν και Με να οργανώνω ακούω. μελέτες. Με ακούω. Δεν είναι. Ναι, με ακούω. Νιώθω ότι δεν υπάρχει βιβλιοφίλος που να Δεν μην είναι το του όνειρό του έχει αυτό. περάσει. Ναι. Όχι, ναι. Που βέβαια θεωρώ ότι είναι μια πολύ δύσκολη επιχείρηση σαν όλες τις άλλες. Δεν το συζητώ. Είναι μια- Εμείς το έχουμε εξής πολύ ονειρικά Όχι, ναι. πλασμένο. Είναι από τα ταινίες του Hollywood. Ναι, βγαλμένο, αυτό. Γιατί Έχει στην και τα δύσκολα του πραγματικότητα, εννοείται. ναι, Είναι είναι επιχείρηση. δύσκολο. Αλλά αυτό μόνο σκεφτόμουν, ότι κάποια στιγμή θα ήθελα, αν μπορούσα να το έκανα έτσι. Αλλά όχι κάτι άλλο άσχετο τελείως. Δεν το έχω. Μπορεί να μην το έχω φανταστεί, αλλά δεν το έχω σκεφτεί. Α, θα σου πω ψέματα. Όταν σπούδαζα, μάλλον λίγο πριν σπουδάσω, όταν σκεφτόμουν τι θα σπουδάσω, εκτός από εκπαιδευτικός τότε που δηλώναμε, είχα βάλει και την ψυχολογία. Και είναι κάτι που με ενδιαφέρει. Δηλαδή και σε βιβλία, όταν τύχω, μου αρέσει πάρα πολύ. Στη σχολή, στο μεταπτυχιακό. Συνδέεται νομίζω και λίγο με το γεγονός και της ανάγνωσης αλλά και της συγγραφής. Δηλαδή μπαίνει Είναι σε μέσα ένα κομμάτι χαρακτήρες. έκφρασης και όλο αυτό με το να πλάθεις, να δημιουργείς, να προσπαθείς να καταλάβεις την συναίσθηση που πρέπει να έχεις. Γενικά, ναι, έχει ένα κομμάτι. Δηλαδή συνδέεται αρκετά στο Συνδέεται. κομμάτι Αλλά αυτό. αυτό σκεφτόμουν. Δηλαδή τότε ότι θα με ενδιαφέρει και αυτό. Έφυγε. Αλλά θα με ενδιαφέρει. Το θεωρώ τρομερά δύσκολο επάγγελμα. Είναι. Πολύ χρήσιμο. Πάρα πολύ χρήσιμο. Και απαραίτητα για ναι, πάρα πολύ κόσμο. Για όλους μας. Ναι. Έχεις πλέον αναπτύξει κάποια ρουτίνα που λες τώρα, ας πούμε, εγώ μπήκα σε αυτό το δρόμο και πλέον θα είμαι πιο πειθαρχημένη και θα έχω μια συγκεκριμένη ρουτίνα για να μπορώ να είμαι εντάξει στις συγγραφικές μου υποχρεώσεις ή σε αυτό που θεωρώ ότι πρέπει να παραδώσω ή τέλος πάντων να αρχίζω να χτίζω ώστε να το προχωρήσω. Ναι. Στο πρώτο βιβλίο που έγραφα δεν υπήρχε καθόλου αυτό. Δηλαδή υπήρχε η ρουτίνα η δική μου, το πώς μου αρέσει εμένα να γράφω. Δεν υπήρχε καθόλου το χρονικό, γιατί δεν είχα κανέναν να με περιμένει.
Οπότε το έγραφα όλο όπως ήθελα και όποτε ήθελα και όλο αυτό. Τώρα, έπρεπε να μάθω να μπω λίγο σε μια πιο συγκεκριμένη κατάσταση και σε ένα πρόγραμμα το οποίο στην αρχή πίστευα ότι θα με δυσκόλευε πάρα πολύ. Γιατί ένιωθα ότι, εντάξει, πώς γίνεται όμως την ώρα εκείνη που πρέπει εγώ να μπορώ να γράψω κιόλας. Παρ' όλα αυτά, εν τέλει, όντως, δεν είναι τόσο θέμα έμπνευσης μόνο. Είναι και θέμα όντως προγράμματος και εκείνη την ώρα που κάθεσαι, ακόμα και να μην βγει κάτι τέλειο, και μόνο που έχεις το story στο μυαλό σου, ναι, έρχεται. Δηλαδή κάτι θα έρθει, οπότε από το να μην γράψεις καθόλου, ακόμα και κάτι που μετά θα το διορθώσεις. Ακόμα και δηλαδή είναι πολύ, πολύ χρήσιμο να παραμένεις πιστός στο πρόγραμμα όσο περισσότερο μπορείς. Έχω μπει σε μια λογική, η δουλειά λίγο μου τα δυσκολεύει. Ναι, μωρέ. Θα έπρεπε ιδανικά να μην την είχα την πρωινή τη δουλειά. Αυτή λίγο μου τα δυσκολεύει, αλλά... Το όνειρο κάθε συγγραφέα. Ναι, να είναι αποκλειστικής απασχόλησης συγγραφέα. Να ζεις από αυτό θα ήταν φοβερό. Γιατί θεωρώ ότι πραγματικά σε έναν συγγραφέα, από την ελάχιστη εμπειρία που έχω, μην φανταστείς. Αλλά από μένα κρίνοντας που τώρα ξεκινάω, νιώθω ότι δεν είναι τόσο πολύ η έμπνευση που σου λείπει, τουλάχιστον στις αρχές. Είναι ο χρόνος και είναι κρίμα να περιορίζεσαι λίγο από αυτό. Αλλά παρ' όλα αυτά, άμα θέλεις, υπάρχει τρόπος. Πώς είναι να είσαι νέος συγγραφέας? Δηλαδή, ποιο είναι το συναίσθημα? Να το συνειδητοποιήσω. Ναι, ζωή. Το βιβλίο σου υπάρχει στα βιβλιοπωλεία. Ναι, η αλήθεια είναι ότι άργησα πολύ να το συνειδητοποιήσω. Το συνειδητοποίησα οριακά τώρα που θα φεύγει σιγά-σιγά από τα βιβλιοπωλεία λόγω Χριστουγέννων, με ξέρεις. Άργησα πολύ να το συνειδητοποιήσω. Πραγματικά το συνειδητοποίησα τώρα στις γιορτές που μπήκα σε κάποια βιβλιοπωλεία, γιατί πιο πριν δεν είχε τύχει κιόλας να χρειαστεί. Και μπήκα κι εγώ για δώρα και για όλα αυτά. Και έβλεπα και το δικό μου και μου φαινόταν τόσο περίεργο. Και ήταν όμορφο, έτσι. Πάρα πολύ όμορφο. Αλλά θέλω να πω ότι ήταν αυτός ο ενθουσιασμός που λες τώρα εδώ θα με δούνε στο μαγαζί άμα τσιρίξω. Θα είναι πολύ σωστό για μια συγγραφέα. Ναι, για την εικόνα. Πάρα πολύ θα είναι εξαιρετικά. Το συνειδητοποίησα, ναι. Λίγο αργά, αλλά είναι και πώς είναι... πολύ δημιουργικό, ρε παιδί μου. Και πώς είναι ο συγγραφικός κόσμος για ένα νέο συγγραφέα? Δηλαδή, σου πάνε τα πράγματα καλά, εύκολα, δύσκολα, είναι, κατάλαβες, σκληρός, είναι... Κατάλαβες, θέλω να σε σχέση εννοείς με το feedback των αναγνωστών ή σε σχέση με το κομμάτι. Ως προς το κομμάτι, πώς να το θέσω, μπαίνεις σε ένα νέο στίβο. Πώς είναι αυτό για έναν νέο άνθρωπο να το κάνει, σαν πρωτάρα τέλος πάντων? Ναι, κατάλαβα πώς το λες. Κοίτα, πόσο δύσκολο τέλος πάντων είναι, πόσο θέλει εύκολο? μια αποφασιστικότητα και μια επιμονή και μια υπομονή και να μην ματαιώνεσαι εύκολα. Και να μην τα παίρνεις όλα πολύ μέσα σου, αλλά παρόλα αυτά να είσαι πιστός σε αυτό που έχεις φανταστεί και σε αυτό που πιστεύεις ότι έχεις γράψει. Αν δεν το πιστεύεις πρώτα, δεν θα το πιστέψει άνθρωπος. Οπότε θέλει αυτό πρώτα. Είναι δύσκολο, αλλά θεωρώ ότι στάθηκα πολύ τυχερή. Δηλαδή δεν μπορώ να πω, θα ήταν πολύ ψέμα και λάθος και αχάριστο να πω ότι δυσκολεύτηκα από την άποψη της έκδοσης, με την έννοια του ότι δεν ήμουν, δόξα τω Θεώ, από τους συγγραφείς, τους νέους, που έστειλαν παντού και άργησαν πολύ να πάρουν κάποια απάντηση και δυσκολεύτηκαν. Υπήρξε ένα πολύ ωραίο timing, μάλλον, και πήγαν όλα πάρα πολύ εύκολα και γρήγορα βρήκαν το δρόμο τους, οπότε δεν είχα, ξέρεις, όλο αυτό την απογοήτευση πολύ έντονα, όλο αυτό το... Κατάλαβα. Σε βοήθησε σε αυτό, πιστεύεις, το γεγονός ότι σε ήξερε ο κόσμος μέσα από τη δραστηριότητά σου από τα social και σε ήξερε ως έναν άνθρωπο που αγαπάει το βιβλίο, που έχει μια προσωπικότητα που τον αγαπάει και ο κόσμος, παιδί μου. Θεωρώ ότι ήταν κάτι που έπαιξε το ρόλο του. Σίγουρα, θα σου πω τι βοήθησε, πιστεύω εγώ στο μυαλό μου. Θεωρώ ότι βοήθησε το γεγονός ότι το να έχεις ένα προφίλ προσιτό και ανοιχτό και δίνει, πέρα από τον εκδοτικό, δίνει γενικότερα φτιάχνει έναν κύκλο γύρω σου από κόσμο που δείχνει να σε εμπιστεύεται, που δείχνει ότι τον ενδιαφέρεις γενικότερα πριν καν δημιουργήσεις κάτι. Ναι, οπότε μια ζεστασιά βοηθάει το να νιώθεις και εσύ πιο μεγαλύτερη ασφάλεια και οποιοδήποτε εκδοτικός να σε εμπιστευτεί ακόμα περισσότερο, φαντάζομαι, εικάζω,
γιατί δεν είμαι στη θέση τους, αλλά σίγουρα γιατί υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι που δείχνουν να εκτιμούν αυτό που κάνεις έτσι και αλλιώς. Αλλά εντάξει, τώρα από εκεί και πέρα, ξέρεις, είναι δίκοπο μαχαίρι όλα. Ναι. Τώρα που είσαι στη φάση που είσαι και συγγραφέας, έτσι, διατηρείς τους λογαριασμούς σου κανονικά. Ναι. Σε κάνει να νιώθεις πώς, δηλαδή αισθάνεσαι ότι τώρα είσαι πιο κοντά στον κόσμο ή σε αγχώνει πιο πολύ? Δηλαδή η ιδιότητά σου αυτή και το γεγονός ότι είσαι γνωστή. Δεν κλαίω με το είσαι γνωστή, δεν σε μπορώ. Είσαι γνωστή, παιδί μου. Κοίταξε να δεις. Εντάξει, όσο γνωστή ο χώρος θα του σου Bookstagram, ας το πούμε. Εντάξει, ρε παιδί μου, ναι, είμαστε 50 ονοματέοι. Εντάξει, ναι, οκ, κατάλαβα πώς το λες. Μας γνωρίζει και κάποιος κόσμος στην παρουσίαση σου. Κάποιοι μπορεί να μου καθόταν ένα κορίτσι που της το έφερα και για υπογραφή. Τι γλυκό κορίτσι μια αυτό. γλυκούλα. Και μου λέει, την ξέρω, μου λέει από το TikTok. Και επειδή είναι νέο κορίτσι, με συγκίνησε πάρα πολύ, δηλαδή γι' αυτό θέλω να σου το πω. Ναι. Και λέω, κοίτα να δεις τα παιδιά. Την ξέρω, μου λέει από το TikTok και είναι νέο κορίτσι, μ' αρέσει και αυτά. Και ήθελα να τη στηρίξω, πήρα το βιβλίο της, ήρθα. Και λέω, κοίτα τι ωραίο. Οπότε αυτό τώρα σε αρπώνει, σε κάνει να νιώθεις πιο καλά, σου δίνει πιο πολύ κουράγιο. Θα σου πω, δεν με αγχώνει καθόλου προς το κομμάτι του τι λέω εγώ ή πώς προβάλλομαι πια εγώ ή τι κινήσεις θα κάνω, τι αναρτήσεις, πώς θα μιλήσω, πώς θα σταθώ. Ξέρεις τι μπορεί να με αγχώνει? Μόνο το να μην νιώσει άβολα πια κάποιος που πριν να βγάλω ένα βιβλίο μπορεί να μου μιλούσε πολύ πιο άνετα. Τώρα έχοντας μια έξτρα ιδιότητα, να μην σκεφτεί, να μην έχει καθόλου δεύτερη σκέψη στο να με προσεγγίσει, στο να μου μιλήσει, στο να με ρωτήσει, στο να πούμε κάτι άσχετο. Δηλαδή, αισθάνομαι ότι αν κάτι με αγχώνει ή αν κάτι θα μπορούσα να σκεφτώ, είναι αυτό το ότι όπως εγώ δεν σκέφτομαι τον εαυτό μου ότι επειδή έγινες και αυτό πρέπει να αλλάξει οτιδήποτε άλλο. Γιατί, εντάξει, η ζωή ίσου να δεν έγινε και κάτι τρελό. Νιώθω ότι έτσι δεν θα ήθελα και κανείς να προβληματιστεί με την έννοια ότι ναι, αλλά άμα δεν έχω διαβάσει το βιβλίο της να τη στείλω για κάτι ή αν το έχω διαβάσει και δεν μου πολύ άρεσε. Αυτό πώς το αντιμετωπίζεις? Υπάρχουν δηλαδή, ξέρω εγώ, άτομα που έχεις καταλάβει ότι δυσκολεύονται να σου πούνε ότι επειδή σε ξέρουμε, δεν μας άρεσε. Ή πώς στέκεσαι απέναντι, ας πούμε, γιατί βλέπω ότι έχει με καλή, ωραία ανταπόκριση στο βιβλίο, ότι το έχει αγαπήσει ο κόσμος, αλλά πώς στέκεσαι απέναντι σε κάποιον που θα σου πει, ξέρεις, δεν είναι, ρε παιδί μου, δεν ήταν αυτό που περίμενα. Κοίτα, θα σου πω, αρχικά όταν είναι ειδικά άνθρωπος που με ξέρει. Μιλάω, εννοείται ότι μια καλοπροαίρετη, έτσι, όχι αυτά τα οποία απλά αντιπαθώ κάποιον, θέλω να δημιουργήσω μια εντύπωση και θα πω τα αρνητικά μου. Μιλάμε ότι ένας άνθρωπος που σε σέβεται και σε εκτιμά και σου πει με ειλικρίνεια ότι ξέρεις. Ναι. Δεν. Θα σου πω, αν είναι ένας άνθρωπος που ειδικά με ξέρει, άρα έχουμε ένα θάρρος και μου μιλήσει πραγματικά καλοπροαίρετα και μου πει δεν μου τέριαξε και εκεί ή θεωρώ ότι αυτό εκεί θα ήθελα έτσι ή γενικά ξέρεις δεν είναι το είδος μου αυτό. Οπότε, εντάξει, είναι λογικό να μην μου ταιριάζει, ας πούμε. Είναι πάρα πολύ. Γενικά με οτιδήποτε, ακόμα και από ξένους, γιατί μπορεί να τύχει να πέσει το μάτι μου σε κριτικές που μπορεί να μην είναι τόσο θετικές. Ευτυχώς, λογικά δεν είναι η πλειοψηφία από ό,τι ξέρω, αλλά παρόλα αυτά πάντα υπάρχουν. Τα βιβλία είναι τελείως υποκειμενικά, δεν είναι σωστό, όλες οι μορφές τέχνης. Οπότε, ακόμα και σε κάποιον άσχετο να πέσει, που να μην τον ξέρω και με ξέρει ενώ προσωπικά να μιλήσουμε, και να πέσει το μάτι μου σε μια αρνητική κριτική, αν είναι ευγενική. Που ο άνθρωπος δεν θα με ξέρει, αλλά εάν είναι ευγενικά γραμμένη, πάντα είναι ένα feedback που είναι χρήσιμο. Ναι. Είναι ένα feedback που μπορώ κάτι από αυτό να πάρω, να το χρησιμοποιήσω. Γιατί μπορεί να βρεθούν άλλοι τρεις που να έχουν το ίδιο την παρατηρήσει με αυτόν και να πω: ξέρεις τι, μαζεύεται κόσμος, πώς να το δω. Ναι, κατάλαβα. Αν όμως. Όπως το ίδιο είναι και για τα θετικά. Γιατί αν. Και το να εκφράζεις δηλαδή τη θετική κριτική με βοηθάει όχι για να χαίρομαι, ξεκάθαρα, αλλά δεν το λέω γι' αυτό γιατί πάλι αν εστιάσεις σε τι σου άρεσε, εμένα αυτό θα με βοηθήσει να το εδραιώσω, να το αναπτύξω, οτιδήποτε. Εσύ είσαι ένα κορίτσι του ρομαντισμού, της πιπερίτσας, του χιούμορ. Μέσα στο βιβλίο υπήρχαν και τα τρία στοιχεία. Ναι. Εμένα μου άρεσε αυτό που συνδυαζόντουσαν. Αν έπρεπε και να σου πούνε ότι ξέρεις κάτι, ένα από τα τρία θα κρατήσει η ζωή. Ένα μονό. Ναι. Δεν μπορώ να κρατήσω δύο. No. Εντάξει. Κοίτα, θα σου πω, το πρώτο που θα έβγαζα, πάμε να το βγάζω ένα. Ναι. Ωραία.
Το πρώτο που θα έβγαζα, αν έπρεπε να βγάλω κάτι οπωσδήποτε, θα ήταν το spicy στοιχείο. Γιατί εμένα μου αρέσει πολύ στα βιβλία, σαν αναγνώστρια είμαι πολύ ok με αυτό, αρκεί να μην χρησιμοποιείτε. Γιατί εμένα δεν το γούστο μου, διαβάζω και τέτοια. Απλά στο λεξιλόγιο το πολύ ρεαλιστικό και το πολύ ομό, εκεί κάποιες στιγμές μπορεί να μην μου ταιριάξει με την υπόλοιπη υπόθεση. Αν μου ταιριάζει και με αυτό είμαι ok. Αλλά επειδή μπορεί συνήθως να μου κλωτσίσει, είμαι πολύ ok με το να είναι κάτι αρκετά spicy, αρκεί να είναι καλογραμμένο. Κατάλαβα. Παρ' όλα αυτά, επειδή όμως πιστεύω ότι ο ρομαντισμός και μια αισθηματική ερωτική σχέση μπορεί να υπάρξει άνετα χωρίς να γράφεται και κάτι spicy μέσα και να δίνεται ξεκάθαρα η ερωτική σκηνή, το πρώτο που θα μπορούσα να πω ότι βγάζω είναι αυτό. Τώρα κοίταξε να δεις τι γίνεται. Νιώθω, αρχικά χωρίς ρομαντισμό, χωρίς να είναι δηλαδή αισθηματικό το βιβλίο, δυσκολεύομαι full στο να γράψω εγώ εννοώ. Θα μου άρεσε κάποια στιγμή να το δοκίμαζα, να σου πω την αλήθεια, και σε άλλα είδη, αλλά προς το παρόν είμαι πολύ εκεί. Απλά δεν ξέρω αν μπορώ να αφήσω και το χιούμορ, δηλαδή. Όχι, δεν θα είναι ζωή νομίζω μετά. Ναι. Που σίγουρα μπορεί κάποιον να είναι λίγο πιο τσιμπημένο το χιούμορ, κάπου πιο μέτριο, λόγω της υπόθεσης. Αλλά να μην υπάρχει και καθόλου και να είναι μόνο μια βαριά αισθηματική ιστορία, πάλι δεν θα καταλάβαινε κανείς το γράψει εγώ. Δεν θα ήμουν εγώ, δεν θα το πίστευαν. Ναι, κατάλαβα. Με εκφράζει πολύ. Έχεις δίκιο σε αυτό. Δηλαδή, εγώ διαβάζοντας το βιβλίο, σε άκουγα Ναι. στην πρωταγωνίστρια. Αυτό μου το έχει πει όλος ο κόσμος. Βέβαια. Είσαι η πρωταγωνίστρια. Θα ήθελες να είσαι. Θα ήθελα χθες. Χθες, εντάξει. Θα ήθελα χθες. Έχει στοιχεία σου, έχει κάτι το αληθινό μέσα εκεί, δικό σου. Κοίτα, έχει σίγουρα το χιούμορ όντως, το οποίο δεν ξεκίνησε λέγοντας ότι κοίτα τώρα εγώ αυτή θα την κάνω να μοιάζει, να έχει π.χ. το χιούμορ ή να δεν ξέρω τι άλλο στοιχείο μπορεί να φέρνει το ότι μοιάζει. Αλλά νιώθω ότι είναι πολύ δύσκολο και δεν ξέρω αν θέλω να το χάσω κιόλας, αλλά anyway, είναι δύσκολο όταν γράφεις, ειδικά το πρώτο σου βιβλίο και σε πρωτοπρόσωπη αφήγηση, για μια πρωταγωνίστρια, όταν εσύ ο ίδιος θέλεις να βάλεις χιούμορ μες στο βιβλίο, προφανώς θα είναι τις περισσότερες φορές ένα χιούμορ που είναι πολύ κοντά στο δικό σου. Και επειδή δεν ξέρω, μου αρέσει και αυτό το λίγο πιο αυτοσαρκαστικό και όλο αυτό. Ήμουν πολύ ok με το ότι σε κάποιον μπορεί να του το θύμιζα από μένα. Ναι, δεν το είπα αρνητικά. Το λέω γιατί πραγματικά σε πολύ κόσμο. Εδώ και πολλοί δικοί μου άνθρωποι, αλλά και άνθρωποι όντως που δεν είναι και με ξέρουν και λιγότερο από σένα. Ναι, δηλαδή ένιωθα ότι μου ήταν καλό όμως, γιατί ένιωθα ότι έχω ένα κομμάτι της ζωής. Ναι. Και αυτό βέβαια θεωρώ, έτσι μετά από μια επαφή λίγο με το χώρο της λογοτεχνίας που ξέρεις ότι διαβάζουμε αρκετά και γνωρίζοντας σιγά σιγά και συγγραφείς πιο προσωπικά, συμπεραίνω με τη μικρή μου εμπειρία ότι τελικά όλοι οι συγγραφείς βάζουν κάτι δικό τους μέσα στο βιβλίο. Δηλαδή δεν υπάρχει ένας τόσο μεγάλος κι αν είναι να τους ξεχωρίζεις και από κάτω. Ναι, αμέ είναι. Δηλαδή, για μένα νιώθω ότι είναι μια σφραγίδα. Ναι, μου αρέσει. Που θεωρώ ότι όντως οι περισσότεροι άνθρωποι θα θεωρώ, με βάση εμένα τουλάχιστον την δική μου εμπειρία, ότι το κάνουν ασυναίσθητα. Ναι, αλλά αισθάνομαι ότι ειδικά αυτό είναι πολύ ωραίο να ξέρεις ότι αυτό που διαβάζω είναι αυτό γιατί κοίτα, είναι το χιούμορ του έτσι, ή γιατί είναι οι περιγραφές του έτσι, ή γιατί οι ερωτικές σκηνές του ή οι ανατροπές του είναι με αυτόν τον τρόπο γραμμένοι. Φοβάσαι όμως αυτό, όμως απ' την άλλη μην γίνει και μια, πώς να πω, παγίδα να σε εγκλωβίσει και πρέπει να αναπαράγεις αυτό. Κοίτα, γράφοντας τώρα, πρόσφατα σου έλεγα ότι ολοκλήρωσα τη δεύτερη την ιστορία. Ναι, στο χειρόγραφο, βέβαια, ξέρεις, έχω ακόμα μέλλον. Αλλά ναι, ας πούμε σε αυτή την ιστορία, εγώ δεν αισθάνομαι ότι με βλέπω τόσο μέσα. Ωστόσο, δεν άρα το νιώθεις ότι υπάρχει ήδη και μια εξέλιξη δική σου, έτσι. Θέλω να πιστεύω, αλλά το λέω περισσότερο όχι ότι πριν ήταν αρνητικό και τώρα αυτό είναι πιο. Όχι. Αλλά με την έννοια ότι νιώθω ότι πας και όπου σε πάει η ιστορία. Δηλαδή, σίγουρα θέλεις διαφορετικούς πρωταγωνιστές, έτσι κι αλλιώς, σαν προσωπικότητες. Δεν γίνεται μόνιμα να γράφεις έναν, εκτός κι αν είναι μία σειρά βιβλίων με ένα detective συγκεκριμένο. Αλλά όταν γράφεις διαφορετικά ζευγάρια, δεν γίνεται. Θέλεις να διαφοροποιηθείς, οπότε αντίστοιχα θεωρώ ότι πρέπει να προσέξεις να διαφοροποιηθεί και το χιούμορ. Πρέπει να προσέξεις να αλλάζεις τον τρόπο που το προσεγγίζεις σαν υπόθεση ξεχωριστή. Οπότε σίγουρα μπορεί πάλι να έχει κάτι από μένα, γιατί είμαι εγώ που το γράφω. Οπότε το θεωρώ δεδομένο, αλλά θεωρώ ότι κάθε ιστορία σου δίνει κάτι. Ρομαντική, πάλι. Ναι, εντάξει.
Ναι. Εντάξει. Δεν φεύγουμε αυτό προς Να τα σε παρά. ρωτήσω κάτι. Το βιβλίο σου το πρώτο είναι Χριστούγεννα στο κάστρο. Ναι. Θεωρείς ότι μπορεί αυτό να λειτουργήσει λίγο περιοριστικά επειδή είναι Χριστούγεννα στο κάστρο και πλέον από το Φλεβάρι και μετά ο κόσμος Είναι να μην το εποχιακό. πιάσει, να το Ναι. διαβάσει, ας πούμε, και να σου κάνει ας πούμε, κακό. Ενώ μπορεί να δώσει ένα τεράστιο boost την εποχή των Χριστουγέννων, να Ναι, γίνει ότι ένας μετά χαμός, έχει και ένα... ναι, μια να ημερομηνία, φύγει. ας πούμε, κάπως που μετά Παρόλο ξανά... που εγώ να πω που το διάβασα, Δεν ότι το έχει βιβλίο τόσο πολύ. δεν είναι full Χριστούγεννα, δηλαδή ότι Αυτό πήγα να πω. Βέβαια, αυτό ο κόσμο πριν το διαβάσει δεν το δεν γνωρίζει. το γνωρίζει, ναι, αλλά το Οπότε, Bible ξεκινώντας, για όποιον δεν το έχει διαβάσει ακόμα και το σκέφτεται, Μπορεί να και ξέρετε προλαβαίνει. ότι όλο το χειμώνα μπορείτε πολύ εύκολα. Θα πω και εγώ. επίσης μπορείτε και το καλοκαίρι πολύ εύκολα γιατί θα Αν δροσίζεστε. θέλετε να δροσιστείτε, ακριβώς. Με τον καύσωνα δηλαδή Α, αξίζει να διαβαστεί, έχει το χιονάκι του, έχει το κρυάκι του, θα νιώθετε όχι, μια αυτό δροσιά. το όχι. Δεν θα έχει Το air condition, χειμωνιάτικο. κάνουμε και μια οικονομία στο ρεύμα. Α, οικολογικά μηνύματα πάνω απ' όλα. Κοίταξε, θα σου πω. Είναι σίγουρα περιοριστικό ως προς το κομμάτι του ότι δεν τρέχει όλη τη χρονιά. Αυτό είναι ένας παράγοντας που τον γνωρίζαμε. Από την άλλη, το σκεπτικό ήταν το εξής. Το να... Όταν είσαι ένας νέος συγγραφέας και θέλεις κάπως να σε μάθει ο κόσμος και αγαπάς πάρα πολύ έτσι κι αλλιώς και το κομμάτι του χειμώνα, των Χριστουγέννων, όλο αυτό σου δημιουργεί μια ζεστασιά έξτρα. Έχει χρόνο ο κόσμος να διαβάσει, έχει χρόνο να κάνει δώρα. Είναι πιο θετικά διακείμενος στο να δώσει ευκαιρίες. Είναι γενικά μια εποχή πολύ γλυκιά. Ακόμα και στο να πάρει κάτι που υπό άλλες συνθήκες δεν θα έπαιρνε λόγω του ρομαντικού και μόνο σκέτου. Κατάλαβα τι λες. Οπότε σκέφτηκα ότι ήταν ένας τρόπος που συνδύαζε πολλούς παραμέτρους για το να έρθω εγώ σε επαφή με κόσμο και να με μάθει ο κόσμος και να μπω σε σπίτια ανθρώπων που μπορεί να μην ήταν οι άνθρωποι που με γνώριζαν μόνο από το Instagram και που έτσι κι αλλιώς μπορεί να έδιναν μια ευκαιρία παραπάνω. Ήταν μια ευκαιρία. Ήταν μια ευκαιρία γιατί πάντα τις γιορτές είμαστε γενικά πιο ανοιχτοί, πιο δεκτικοί. Με αυτή την έννοια, σύν το ότι υπάρχουν λίγα χριστουγεννιάτικα βιβλία στην αγορά. Και ελάχιστα Ελλήνων συγγραφέων. Ναι. Ήθελα δηλαδή κιόλας να γράψω και κάτι που δεν υπάρχει τόσο, γιατί εντάξει, πάντα τα βλέπω και λίγο σαν αναγνώστρια. Δηλαδή αυτό θα το έπαιρνα εύκολα εγώ να το διαβάσω αυτό που γράφω, θα το διάλεγα, θα έχει κάποιο νόημα. Οπότε κάπως έτσι το σκέφτομαι. Και μια και είπες για έναν αναγνώστη ας πούμε, που δεν διαβάζει ρομαντικό. Το βιβλίο είναι ρομαντικό. Βγάζουμε έξω τα Χριστούγεννα. Ναι. Έναν αναγνώστη που δεν είναι τόσο εύκολος στο να αγοράσει ρομαντικό βιβλίο. Πώς θα μπορούσες να τον πείσεις να πάρει αυτό το βιβλίο? Γιατί να το πάρει? Θα σου πω, αυτό το συζητούσα προχθές λοιπόν με έναν από τους πιο καλούς μου φίλους, κοντινούς μου φίλους. Γεια σου Μάκη. Γεια σου Μάκη. Το Μάκη λοιπόν. Το συζητούσαμε γιατί ο Μάκης αγόρασε το βιβλίο μου να το διαβάσει. Ήθελε να στηρίξει, είναι φίλος, όλα αυτά τα ωραία. Δεν διαβάζει καθόλου ρομαντικά, ούτε απ' έξω. Κατά βάση, αστυνομικά, πιο κοινωνικά, πιο τέτοια. Το ξεκίνησε λοιπόν, δεν του είχα πει τίποτα για το τι εννοώ μέσα, τι ακριβώς θα βρει, τι δεν θα βρει, σε τι βαθμό και όλα αυτά. Και ήταν τόσο ενθουσιασμένος που θα μου πεις είναι φίλοι σου. Παρ' όλα αυτά, μια χαρά μου λένε και τα αρνητικά δεν έχουν κανένα θέμα, γιατί και εγώ δεν έχω θέμα. Ήταν πολύ ενθουσιασμένος με ποιο κομμάτι, με το ότι είχε και κάποιο μυστήριο μέσα το βιβλίο. Είχε. Δηλαδή εκείνος που δεν είναι το στυλ του στο ρομαντικό, είχε την αγωνία του τι συμβαίνει σε αυτόν τον πύργο και γιατί επιτέλους, ρε παιδί μου. Και εμείς, κυρία μου, μέχρι το τέλος μας κάνιασε. Το βοήθησε. Αυτό λοιπόν βοηθάει πολύ τον κόσμο, αυτό που δεν είναι εξοικειωμένος με αυτό και που μπορεί να τον ξενήσει ή μπορεί να τον κουράσει σε κάποιο σημείο. Θεωρώ ότι αυτό βοηθάει πολύ και έχει έτσι μια ισορροπία. Έχεις δίκιο. Τι ήθελα να πω τώρα εγώ. Αυτό ήθελα να πω. Παίρνει τον πονηρό της. Παίρνω το πονηρό. Λοιπόν, θέλω να μου πεις, πότε νιώθεις πιο γυμνή ζωή Σαφάκου, όταν γράφεις? Σου αρέσει το γυμναστή. Είδες, γι' αυτό πήρα το σοβαρό. Όταν γράφεις, όταν το δίνεις στον εκδότη ή όταν το παίρνεις στα χέρια του αναγνώστης, το βιβλίο σου? Όταν το παίρνεις στα χέρια του αναγνώστης. Είναι ξεκάθαρα. Γιατί σίγουρα όταν γράφω εγώ είμαι πολύ
Νιώθω μια πάρα πολύ μεγάλη ασφάλεια, γιατί είμαι εκεί και γράφω εγώ τις σκέψεις μου, τα δικά μου, ότι έχω στο μυαλό μου, τι ωραία. Ό,τι και να είναι, χάλια, ωραία. Είμαι εγώ και εκείνα προς το παρόν. Οπότε είναι πάρα πολύ ωραίο και πάρα πολύ ζεστό και δεν έχω καμία αγωνία και κανένα άγχος. Σίγουρα όταν το δίνεις στον οποιοδήποτε εκδοτικό, και τώρα δηλαδή το νέο έργο που θα πάει στις εκδόσεις Ψυχογιός, και πάντα σε κάθε νέο έργο έχεις την αγωνία, εφόσον και όλα αυτά. Σίγουρα εκεί υπάρχει ένα άγχος, γιατί ξέρεις ότι μπορεί αυτό που έχεις στο μυαλό σου να μην ευοδοθεί, μπορεί να αλλάξει, μπορεί οτιδήποτε. Πάντα υπάρχει ένα άγχος, αλλά εν τέλει το βιβλίο το γράφεις. Ο εκδοτικός είναι η οικογένεια που θα το αγκαλιάσει και ο μεσάζοντας που θα το βγάλει και που τον χρειάζεται προφανέστατα. Αλλά το γράφεις για να το διαβάσει ο κόσμος. Οπότε εκείνος είναι ο τελικός κριτής και που τελικά μπορεί να συνεχίσει να σε κρατάει σε ένα σημείο καλό, ότι ξέρεις τι, αξίζει να συνεχίσω να ακολουθώ τα βήματα αυτής της κοπέλας, γιατί μου αρέσει ο τρόπος που γράφει, και αυτός είναι ο κριτής που θα μπορούσε ωραιότατα να πει όχι, σε βάζω τι ωραία σε μια ακρούρα, δεν πάει να γράψεις ό,τι θες. Οπότε εκεί νιώθω πιο εκτεθειμένη και ένα μεγαλύτερο άγχος. Αυτή η κοπέλα λοιπόν, η δεύτερη ιστορία της, για πες λίγο, δώσε. Θα σου πω, απλά αυτό που θα σου πω είναι και αυτό, επειδή μου που λες, ότι επειδή ακόμα είναι πολύ δικά μου με την έννοια του ότι δεν έχουν φτάσει καν στον εκδοτικό ακόμα, δεν ξέρουμε αν αυτά θα είναι. Ναι. Κατάλαβες. Ναι, είναι ακόμα σε λίγο πολύ το πρόημο. vibe δώσε μας. Αισθηματικό το είπαμε, οκ. Τι άλλο να είμαστε πάλι σε ρομαντική κομμεντία, ας πούμε, στυλ. Δηλαδή υπάρχει και χιούμορ μέσα. Θεωρώ με λίγο διαφορετικό τρόπο από ό,τι στο πρώτο. Τι το διαφοροποιεί? Οι χαρακτήρες πάρα πολύ. Νιώθω ότι προσεγγίζουν το χιούμορ με διαφορετικό τρόπο. Επίσης, θα έλεγα ότι στο πρώτο βιβλίο ίσως ήταν πολύ πιο έντονο το χιούμορ από ότι στο δεύτερο. Όχι γιατί στο δεύτερο δεν υπάρχει, απλά γιατί στο δεύτερο μπορεί να είναι και κρυμμένο σε σημεία. Σε κάποια σημεία είναι πολύ εμφανές και σε κάποια άλλα είναι λίγο πιο. Δεν είναι αυτό το πολύ ξεκάθαρο, αυτό σαρκαστικό μόνιμα κλπ. Είμαστε Βουδαπέστη, αυτό μπορώ να το πω. Αυτό είναι. Ταξιδεύουμε στην Ευρώπη με τη Ζωή Σαββάκου, παιδιά. Ναι, παιδιά, όπου πάω θα σας παίρνω μαζί. Τέλειο. ΝΑΤΟ και οικονομία στα έξοδα. Και αλήθεια είναι ότι επειδή αυτό το είχα και εγώ ως αποθυμένο λίγο, ότι στο πρώτο μου βιβλίο, λόγω του ότι η ιστορία ήταν στο κάστρο, δεν είδαμε πάρα πολύ σκοτεινό. Όχι, δεν είδαμε. Είδαμε το κάστρο και πολύ λίγο από τα χάρια κλπ. Ναι. Οπότε, την αυλή του, τους τάβλους, αυτά ναι, είδαμε κι άλλα. Είδαμε και λίγο εξοχή, ναι, είδαμε δεν και είδαμε λίγο, πολύ. Αλλά δεν είδαμε πάρα πολύ, γιατί ήταν η ιστορία έτσι φτιαγμένη. Σίγουρα είχε την ατμόσφαιρα, αλλά θα ήθελα ίσως όντως. Άρα θα επανέλθουμε στη Σκωτία κάποια στιγμή, να φανταστώ. Θεωρώ πως ναι. Μπράβο. Αλλά θέλω να πω ότι και στη Βουδαπέστη, αν ευωδώσει αυτή η ιστορία και πάνω όλα τέλεια και την έχετε στα χέρια σας, εκεί θα καταλάβετε. Βουδαπέστη έχω πάει, μ' άρεσε πάρα πολύ. Θα τα δεις όλα μπροστά. Τέλεια. Εκεί δηλαδή για κάποιον που δεν έχει πάει είναι όλο μπροστά του. Δεν θα είναι ταξιδιωτικός οδηγός. Πού αλλού θα πας, Ζωή Σαββάκου, να ξέρω πού θα είναι το επόμενο βιβλίο σου, να ξέρω να πάω, να μην πάω, να κάνω τα πλάνα μου. Έχω ήδη πάει και αγάπησα πάρα πολύ την Τοσκάνη. ΝΑΤΟ, και εγώ θέλω να πάω εκεί. Ωραία. Είναι υπέροχα. Πες μου, θα έχει και κρασιά εκεί σε αυτό το βιβλίο. Καλά, εννοείται. ΝΑΤΟ. Θα πίνεις την Τοσκάνη. Δεν γίνεται. Η Τοσκάνη δηλαδή πάρα πολύ. Θα γυρίσουμε την Ευρώπη με τη Ζωή Σαββάκου. Στην Ευρώπη, ναι, γενικότερα. Θα ήθελα να πάω κι αλλού. Γενικώς θέλω. Κοίταξε, για τους επαγγελματικούς λόγους. Εννοείται, πάντα. Εγώ αυτό δεν το συζητώ. Ότι δεν το κάνω για μένα. Όχι, για μας. Για την τέχνη. Εννοείται, σε πιστεύω, δεν το συζητώ καν. Πρέπει να ενισχυθεί αυτό το όνειρο και αυτό το πλάνο. Ακριβώς, αυτό. Έτσι. Λοιπόν, τώρα Άκου. θα παίξουμε ένα παιχνίδι. Νάτι, θα φτύσω. Τέλειο. Τέλειο. Λοιπόν, θα παίξουμε το παιχνίδι του ναι ή όχι. Εγώ πρέπει να μην λέω ναι και όχι. Όχι, θα λες. Ναι ή όχι. Η απάντησή σου θα είναι ένα ναι ή ένα όχι. Τσακμπάμ. Τσακμπάμ. Αχ, δύσκολο τώρα αυτό. Έλα καλά. Για τα δύσκολα, ζωή. Να δούμε πόσο είναι. Λοιπόν, πάμε. Πάμε. Δώσ' του. Έχεις κλάψει ποτέ γράφοντας μια σκηνή σου? Όχι. Ωραία.
Έχεις ξαναγράψει ολόκληρο το κεφάλαιο από την αρχή? Ναι. Ωραία. Έχεις αγαπήσει περισσότερο ήρωα από ό,τι θα έπρεπε? Όχι, σε όλους θα έπρεπε. Δεν κατάλαβα, όσο τους αγάπησα. Τους άξιζε. Φοβήθηκες κάποια στιγμή την έκθεση? Όχι. Θαραλέα η ζωή. Έχεις σκεφτεί, δεν είμαι καλή αρκετά, αλλά μετά συνέχισες? Ναι. Μπράβο, ζωή. Υπάρχει σκηνή 100% αληθινό βίωμα? Ναι. Θα μου πεις. Μόλις κλείσουμε. Θα έγραφες ποτέ κάτι εντελώς έξω από το ρομαντικό? Ναι. Τι να. Σε επηρεάζουν οι κριτικές? Ναι. Θα ξαναζούσες τη διαδρομή από την αρχή? Καλή χθες, ναι. Τέλεια. Έχεις στο μυαλό σου την επόμενη ιστορία? Ναι. Τέλεια. Οπότε περιμένουμε το επόμενο βιβλίο. Ναι, με το καλό. Και το μεθεπόμενο. Να δούμε και όλα. Μακάρι, παιδιά, να είμαστε εδώ. Και θέλω να μου πεις αν υπάρχει κάτι που θέλεις να σε ρωτήσω και δεν σε ρώτησα, ρε παιδί μου. Κάτσε τώρα, με πιάσες αυτή. Να το. Το πέτυχα. Έλα, μπορώ να κάνω επεξήγηση σε ένα από τα νέα όχι μου. Να, Βεβαίως. ορίστε. Ας πούμε, στο κομμάτι του... Αυτό που σου έλεγα για την έκθεση, ήταν αυτό το ότι έχεις το άγχος, αλλά δεν το φοβόμουν, γιατί νιώθω ότι ήδη εκτίθεμαι στα social τόσο καιρό. Άρα ο κόσμος βλέπει πώς μιλάω, οπότε δεν Είχες πάρει την πρώτη κρυάδα. Ναι, ότι δεν έχω καθόλου επαφή με όλο αυτό το κομμάτι της διάδρασης και επίδρασης. Τώρα, όσον αφορά το κομμάτι, ας πούμε, με τις κριτικές, οι οποίες με επηρεάζουν, πώς το εννοώ? Δεν με επηρεάζει καθόλου αν σε κάποιους άρεσε, σε κάποιους δεν άρεσε. Με επηρεάζουν, θα έλεγα, με την έννοια του feedback, ότι θέλω να τις επεξεργάζομαι. Δεν θέλω να μένω ανεπηρέαστη τύπου ό,τι και να μου λέτε. Εγώ φυσικά και το πρώτο είναι αυτό που έχω εγώ στο μυαλό μου και εννοείται, αλλιώς δεν κάνουμε δουλειά, άμα γράφω μόνο ότι θέλει ο άλλος. Δεν το συζητώ. Γιατί στον έναν θα αρέσει το ένα, στον άλλον δεν θα αρέσει. Ναι, μετά τρελαίνεσαι. Εννοείται. Αλλά δεν θέλω να μένω και ανεπηρέαστη. Θέλω να εισπράττω και να ακούω και να τα χρησιμοποιώ με αυτή την έννοια. Αλλά δεν μου έρχεται άλλη ερώτηση. Εντάξει, λοιπόν. Στην επόμενη να αφήσουμε και κάτι για την επόμενη φορά. Εννοείται. Εδώ είμαι, όποτε θέλεις. Τέλεια. Χάρηκα πάρα πολύ. Αλήθεια στο λέω. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να πάει όσο το ονειρεύεσαι και ακόμα καλύτερα. Ελπίζω να πέρασες καλά. Πέρασα φοβερά. Ιδέες. Άρα το ότι γνωριζόμαστε είναι ακόμα πιο. Εμένα μου άρεσε. Και εμένα. Τα καλύτερα, ζωή μου, σου Ευχαριστώ εύχομαι. πάρα Να πάνε όλα πολύ. υπέροχα. Πάρα πολύ. Σε ευχαριστώ. Φιλάκια σας. Φιλάκια σας.